Καλημέρα. Βρισκόμαστε στην Απύρανθο, στην τοποθεσία Κλειδό. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γιατί με επισκεφτήκανε σήμερα τα παιδιά του Γυμνασίου Τραγέας και θα μαγειρέψουμε μαζί ένα παραδοσιακό φαγητό, κόκορα φιαστό. Μαριέτα, θα μας πεις τι είναι το φιαστό? Το φιαστό είναι κάτι μεταξύ κοκκινιστού, ρόστου και στιφάδου. Για ένα κόκορα 4 με 4,5 κιλά θα χρειαστούμε τα εξής υλικά. 4 με 5 κρεμμύδια ξερά χοντροκομμένα, 2 κρεμμύδια φρέσκα χοντροκομμένα, 3 φύλλα δάφνη, 1 σκελίδα σκόρδο, 1 ποτήρι κρασί, 1 ποτήρι ελαιόλαδο, μπόλικο αλατοπίπερο, μισό κιλό πελτέ ντομάτας, 1 ποτήρι ντομάτες ψιλοκομμένες φρέσκες και 1 πιπερίτσα καυτερή. Βάζουμε το λάδι στην κατσαρόλα. Έχουμε αλατοπιπερώσει καλά τον κόκορά μας και το βάζουμε να σοταριστεί. Προσθέτουμε τα κρεμμύδια μας. Τα φρέσκα κρεμμύδια. Να τσιγαριστούν καλά. Το σκόρδο μας έτσι να μην το βρίσκουμε μέσα. Προσθέτουμε το μισό μας πελτέ. Και ανακατεύουμε τον υπόλοιπο πελτέ με το κρασί και σβήνουμε το φαγητό μας. Έτσι για να καούνε και τα δύο μαζί. Ρίχνουμε και τη δάφνη. Και μόλις κάψει καλά ο πελτές μας, ρίχνουμε και την ψιλοκομμένη ντομάτα με την πιπεριά. Τώρα θα ρίξουμε και νεράκι μπόλικο. Και θα περιμένουμε να γίνει. Μαριέτα, πόση ώρα θέλει να γίνει ο κόκορας φιαστός? Γύρω στα 3/4 με 1 ώρα. Α, εντάξει. Λοιπόν, ο κόκορας μας είναι έτοιμος. Βάλουμε και μπόλικη σάλτσα. Τώρα τι θα κάνουμε? Τώρα θα ρεώσουμε την υπόλοιπη σάλτσα με νερό και θα βράσουμε μέσα τα μακαρόνια μας. Μοσκομυρίζει. Έτοιμα και τα μακαρόνια μας. Θα σπαλίσουμε και τυράκι. Λοιπόν, έτοιμος ο κόκορας.